Η λειψιδρία και η ερημοποίηση που αυτή συνεπάγεται είναι φαινόμενα που κτυπάνε πολλές περιοχές του πλανήτη και φυσικά της χώρας μας, ιδιαιτέρως όμως τα νησιά μας. Μία λύση στο θέμα αυτό έρχεται να δώσει ένα πρωτότυπο παγκοσμίως ελληνικό εγχείρημα. Πρόκειται για μία πλωτή μονάδα αφαλάτωσης που παράγει ηλεκτρισμό από ανεμογεννήτρια και φωτοβολταϊκά συστήματα και δίνει πόσιμο νερό με τη μέθοδο της αντίστροφης όσμωσης. Ο στόχος του έργου ήταν να δοθεί μια 100% οικολογική λύση, συνδυάζοντας την τεχνολογία και τους φυσικούς πόρους, ώστε με φυσικό τρόπο να δημιουργηθεί μια πηγή νερού. Το σύστημα που δημιουργήθηκε είναι αυτόνομο, μη διασυνδεδεμένο με δίκτυο της ΔΕΗ και λειτουργεί με μεταβαλλόμενη παροχή ενέργειας. Όσο περισσότερο φυσάει δηλαδή, τόσο περισσότερο νερό παράγει. Είναι πλήρως αυτοματοποιημένο και με χρήση τεχνολογίας GPRS παρακολουθείται μέσω υπολογιστή από οποιοδήποτε σημείο. Δεν χρησιμοποιεί καθόλου συμβατικά καύσιμα ούτε χημικά για την επεξεργασία του νερού. Είναι μεταφερόμενο σε όποιο μέρος απαιτείται. Πολλά μέρη έχουν ανάγκη τέτοιας λύσης, όχι μόνο για τον τουρισμό, αλλά κυρίως για την καθημερινή ζωή και την πρόοδο του τόπου. Der große Moment ist da. Halb Iraklia versammelt sich am Hafen. Die Anlage trifft nach 3 Tagen Fahrt in aller Herrgott. Είναι μεγάλη υπόθεση γιατί νιώθεις μια ανεξαρτησία. Δεν έχεις ανάγκη το πλοίο να σου φέρει το νερό. Είναι μια ανάσα για τον τόπο. Κάτοικοι της Ηρακλειάς μπήκαν με καΐκια στα νυχτά για να προϋπαντήσουν την πρώτη στον κόσμο πλωτή μονάδα αφαλάτωσης με ανεμογεννήτρια, η οποία εγκαταστάθηκε μόνιμα στο νησί του. Η απήχηση που έχει στους κατοίκους των νησιών είναι αντίστοιχη με τα πλέον εκτήματα που τους προσφέρει. Η υποδοχή και η εθελοντική εργασία για τη γρήγορη σύνδεση του συστήματος στο δίκτυο δείχνει ότι αυτοί που ζουν το πρόβλημα αντιλαμβάνονται τη σπουδαιότητα της λύσης. Εκτός από το συγκριτικά χαμηλό κόστος του που εγγυάται την οικονομική βιωσιμότητά του, σημαντική επιτυχία του συστήματος είναι ότι δεν επηρεάζεται από τα κύματα ή τις καιρικές συνθήκες. Η μέθοδος δεν επιβαρύνει καθόλου το περιβάλλον αφού επιδρά στη θάλασσα όπως και ο ήλιος μέσω της εξάτμισης. Το αποτέλεσμα είναι με φυσικό και 100% οικολογικό τρόπο να δημιουργηθεί μια αστήρευτη πηγή νερού.